Γεια σας, είμαι η Ιουλία και ο Αλέξανδρος. Και αυτό είναι το αφιέρωμα της Web TV του Γυμνασίου Λεπενούς στις δραστηριότητες του σχολείου μας για το πρώτο τρίμηνο του σχολικού έτους 2011-2012. Τη Δευτέρα, 26 Σεπτεμβρίου, την τελευταία ώρα και την Πέμπτη, 29 Σεπτεμβρίου 2011, τις 3 τελευταίες ώρες του ορολογίου προγράμματος, έγιναν εκλογές για την ανάδειξη των 5μελών συμβουλίων κάθε τμήματος και του 15μελού συμβουλίου του σχολείου μας αντίστοιχα. Οι σχετικές διαδικασίες εξελίχθησαν ομαλά. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να ακούσουν τις προτάσεις των υποψηφίων και να ψηφίσουν τον εισηγητή προσώπου. Πρόεδρος για το φετινό 15μελέ συμβούλιο αναδείχθηκε ο Δημήτρης Καντήλοφος της Γραμματέας. Την Παρασκευή 7 Οκτωβρίου 2011, το σχολείο μας πραγματοποίησε εκπαιδευτικό περίπατο στην Αρχαία Στράτο. Εκπαιδευτικός περίπατος συνδυάστηκε με τις εορταστικές εκδηλώσεις της πανελλαδικής δράσης Φωνές Νερού Μυριάδας που έλαβαν χώρα σε διάφορους αρχαιολογικούς χώρους της πατρίδας μας, μεταξύ των οποίων και η Αρχαία Στράτος. Μαθητές και καθηγητές είχαν την ευκαιρία να θαυμάσουν από κοντά τα απομεινάρια των τυχών, του αρχαίου θεάτρου και της αρχαίας αγοράς της. Την ευθύνη της οργάνωσης της εκδήλωσης είχε η ΛΣΤ, Εφορία Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων, εκ μέρους της οποίας υπήρξε ενημέρωση από τις κυρίες Μπιχάτου και Λονταΐδου. Τις ιστορίες της Αρχαίας Στράτου, καθώς και αυτής του ποταμού Αχελό από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Οκτωβρίου του 2011, ημέρα Πέμπτη, το γυμνάσιό μας τίμησε την επέτειο του Όχι, της 28 Οκτωβρίου 1940, με μια γιορτή όπου μαθητές και από τις τρεις τάξεις, παράλληλα με προβολές σχετικών βίντεο, διάβασαν το χρονικό της περίοδου των μεγάλων νικών του Ελληνοϊταλικού πολέμου, της κατοχής, της αντίστασης και της απελευθέρωσης και απήγγειλαν σχετικά ποίηματα. Εσύ που το μόνο γιατί τον βρίσκει τη δύναμη να τη στέκεται όρθιος, γενναίος και περήφανος. Η ρωμιοσύνη με την κλέφτη. Ο λαός του σηκώνει και γράφει καινούριο έπος. Το έπος, ο μαθητής της πρώτης τάξης με τη διάβαση τηλέμαχος, απαγγέλει το ποίημα στη πιο μεγάλη δόξα. Πιο μεγάλη δόξα. Στα πλαίσια της γιορτής παραδόθηκαν τα αριστεία και τα βραβεία, καθώς και η σημαία του σχολείου και ορίστηκαν οι παραστάτες. Πράξη όκες. Θέμα: Απονομία αριστείων και βραβείων. Στη Λεπενού και στο γραφείο του Γυμνασίου σήμερα 24 Δεκάτου του 2011, ημέρα Δευτέρα και ώρα 12:30, συνεδρίασε ο Σύλλογος των Καθηγητών με θέμα την απονομία αριστείων και βραβείων προόδου. Υπεύθυνοι της γιορτής ήταν η κυρία Γερόλυμου Ειρήνη, η κυρία Κολυντίνη Βανθία και ο κύριος Ευθυμίου Νικόλος. Η οργάνωση ήταν πάρα πολύ καλή και είμαστε χαρούμενοι που τελείωσε με τόσο ευχάριστο τρόπο αυτή η γιορτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Ευθυμίου γιατί βοήθησε κατά πολύ μεγάλο μέρος να γίνει η γιορτή. Την γιορτή τίμησε με την παρουσία του και ο πρώτος διευθυντής του σχολείου μας, ο κύριος Αναγνωστόπουλος Κωνσταντίνος. Εδώ η ετικέτα του σχολείου είναι το λάδι που παράγουν. Εδώ, τις ελιές του σχολείου. Είναι από τις ελιές του σχολείου. Συγχαρητήρια στους συναδέλφους καθηγητάς, συγχαρητήρια στον διευθυντή του σχολείου, συγχαρητήρια στον πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, στους μαθητάς τους καλούς, τους ωραίους, στο περιβάλλον εδώ, το όμορφο. Την Παρασκευή 28 Οκτωβρίου 2011, το σχολείο μας παραβρέθηκε στη δοξολογία που πραγματοποιήθηκε στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου στη Λεπενού για τον εορτασμό της 28 Οκτωβρίου 1940. Ακολούθησε τρισάγιο και κατάθεση στεφάνου στο μνήμιο των ηρώων από τους φορείς και τα σχολεία της περιοχής. Για το σχολείο μας, στεφάνια κατέθεσε η μαθήτρια της Β' τάξης Βλαχοδήμου Ιωάννα του Χρήστου. Αμέσως μετά πραγματοποιήθηκε η μαθητική παρέλαση. Σημειοφόρος του σχολείου μας, η μαθήτρια Μπέλου Στέλλα.
με παραστάτες τον Βλαχοδήμο Παρασκευή και Βλαχογιώργο Θωμά από την Γ τάξη, το Σιόλο Γεώργιο και Καλήμορφο Βαγγέλη από την Β τάξη και τον Καρέλο Γεώργιο από την Α τάξη. Μπράβο παιδιά, και του χρόνου! Το ζωστό χειροκρότημα όλων των παραβρισκομένων κέρδισε εκτός των μαθητών για μία ακόμη φορά με τη συμμετοχή του στην παρέλαση ο λογοτεχνικός Όμιλος Κατσαντώνη με την παρουσία του Προέδρου του Ομίλου και πρώην επιστάτη του σχολείου μας, Κάτσπη Ιωάννη. Την 5η, 17 Νοέμβρη 2011, το σχολείο μας τίμησε την 38η επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, με μια γιορτή όπου μαθητές του σχολείου μας διάβασαν το χρονικό της εξέγερσης και απήγγειλαν ποίηματα. Την όλη εκδήλωση πλαισίωσαν τραγούδια από τη χοροδία του σχολείου μας. Η υπεύθυνη της γιορτής ήταν η φιλόλογος κυρία Δελιγιάννη Χαρά και η μαθηματικός κυρία Τσαρούχη Βασιλική, η οποία ήταν υπεύθυνη και είδε κάτσω πίσω σου κι εγώ για να με κοιτάς όλα ζωή, ελευθεριά και τιμή του λαού. Την Παρασκευή, 25 Νοεμβρίου 2011, το σχολείο μας πραγματοποίησε ολοήμερη εκπαιδευτική εκδρομή στην Αθήνα και πιο συγκεκριμένα στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή και στο Πλανητάριο. Στην εκδρομή έλαβαν μέρος μαθητές και από τις 3 τάξεις του γυμνασίου μας, καθώς και 7 συνοδικοί καθηγητές. Όλοι μαζί επιβιβαστήκαμε το πρωί της Παρασκευής στο λεωφορείο που μας μετέφερε και φτάσαμε νωρίς το μεσημέρι στην Κηφισιά, στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή. Εκεί είχαμε την ευκαιρία να έρθουμε μέσα από τα εκθέματα και τη σχετική ενημέρωση σε επαφή με το βασίλειο των φυτών και των ζώων, να γνωρίσουμε καλύτερα τη λειτουργία του φυτικού και ζωικού κόσμου και την αλληλεξάρτηση των οικοσυστημάτων. Επόμενος σταθμός της εκπαιδευτικής μας εκδρομής ήταν στην οδό Συγκρού, το Ευγενίδιο Ίδρυμα. Είχαμε την ευκαιρία να δούμε την εντυπωσιακή ψηφιακή παράσταση «Το άστρο της ημέρας». Ακολούθησε μια σύντομη στάση στο παλαιό Φάλιρο στη Μαρίνα του Φλίσβου. Στο τροκαδερό και απόγευμα πια επιβιβαστήκαμε στα λεωφορεία και επιστρέψαμε διασκεδάζοντας και κρατώντας τις πιο όμορφες αναμνήσεις. Εδώ ολοκληρώθηκε το αφιέρωμα της Web TV του Γυμνασίου Λεπενούς στις δραστηριότητες του σχολείου μας για το πρώτο τρίμηνο του σχολικού έτους 2011-2012. Η διεύθυνσή μας στο ίντερνετ είναι www.gymlab.gr. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα είμαστε πάλι κοντά σας με νέα το επόμενο τριμήνο.